δολοφονήθη ο Hollywood μέσα του. Ναι, ο πατέρας του ήταν αγαπημένος οδηγός στο WRC. Τον θυμόμαστε και με Subaru Impreza. Oliver Solberg με τον Elliot Edmondson. Είναι ένα στοίχημα για τον νεαρό οδηγό όλη η συμμετοχή του στην κατηγορία 2, διότι όπως γνωρίζουμε υπήρξε στην κατηγορία Rally 1. Τώρα προσπαθεί, θέλει τα αποτελέσματα, έχει δείξει την ταχύτητα και θέλει να ξανανεύει στην κατηγορία. Είναι η ευκαιρία για ένα restart καριέρας για να μπορέσει να ξαναβρει μια θέση σε ένα Rally, ένα hybrid. Προς το παρόν με ένα Skoda Fabia RS, ο Oliver Solberg με τον Elliot Edmondson. Με τους δικούς του ξεχωριστούς χορηγούς, με τα εντυπωσιακά χρώματα, γενικώ